Θέλω να ξεκινήσω λέγοντας ότι αυτό συνέβη πραγματικά. Δεν είναι μία από αυτές τις ανατριχιαστικές ιστορίες που δημοσιεύουν για likes στο ίντερνετ. Αυτό ήταν αληθινό. Έτυχε να μου συμβεί. Και ακόμα και τώρα, πάνω από 10 χρόνια μετά, στα 27 μου, δεν μπορώ να κοιμηθώ χωρίς να ελέγξω κάθε ντουλάπα, κάθε πόρτα, κάθε καταραμένη σκιά. Τουλάχιστον 3 φορές. Πάντα 3. Ο θεραπευτής μου λέει ότι είναι μετατραυματικό στρες. Εγώ λέω ότι είναι ένστικτο επιβίωσης. Οπότε ναι, γι' αυτό δεν μένω πια μόνη στο σπίτι. Ήμουν 16, σχεδόν 17. Μια συνηθισμένη μαθήτρια λυκείου. Ζούσα με τη μαμά μου και τον μικρό μου αδερφό, τον Ράιαν. Ήταν περίπου 7 τότε. Η μαμά μου δούλευε τη νυχτερινή βάρδια στο τοπικό γυροκομείο, οπότε τα περισσότερα βράδια ήμασταν μόνο εγώ και ο μικρός στο σπίτι. Μόλις κοιμόταν, συνήθως στις 9, είχα όλο το χώρο δικό μου. Έβλεπα τηλεόραση, χάζευα στο κινητό και παράγγελνα φαγητό απ' έξω. Ξέρεις, τυπικά εφηβικά πράγματα. Το σπίτι μας ήταν αυτό το κλασικό μονοόροφο κτίριο στην αρχή ενός δάσους. Δεν ήμασταν εντελώς αποκομμένοι από τον πολιτισμό, αλλά ο πλησιέστερος γειτονάς μας ήταν σε απόσταση τουλάχιστον 5 λεπτών με τα πόδια. Θυμάμαι ότι λάτρευα αυτή την ησυχία. Ένιωθα σαν την βασίλισσα του δικού μου μικρού κάστρου όταν έλειπε η μαμά. Ώσπου άλλαξαν όλα. Το πρώτο πράγμα που συνέβη ήταν τόσο μικρό που παραλίγο να μην δώσω σημασία. Ήταν γύρω στις 11 το βράδυ. Ήμουν ξαπλωμένη στο κρεβάτι, βλέποντας βίντεο στο κινητό, όταν άκουσα αυτόν τον απαλό ήχο. Σαν κάτι να κουνιέται, σαν κάποιος να σέρνει τα πόδια του στο χαλί. Σκέφτηκα ότι ίσως ο αδερφός μου είχε σηκωθεί για να πάει τουαλέτα, αλλά τότε θυμήθηκα πως δεν είχα ακούσει την πόρτα του να ανοίγει. Και ο ήχος δεν ερχόταν από τον διάδρομο, ερχόταν από το σαλόνι. Πάγωσα. Ο Ράιαν κοιμόταν βαθιά και η μαμά μου έλειπε στη δουλειά. Έβαλα στο αθόρυβο το κινητό και προσπάθησα να ακούσω καλύτερα. Για μια στιγμή δεν υπήρχε συνέχεια. Μετά όμως, πάλι. Αυτό το αργό, εσκεμμένο σύρσιμο στο χαλί. Σαν κάποιος που περπατάει ξυπόλυτος, να πατάει πρώτα την φτέρνα και να σέρνει τα δάχτυλα των ποδιών του. Σηκώθηκα διστακτικά από το κρεβάτι, με την καρδιά μου να έχει αρχίσει να χτυπάει πολύ δυνατά. Δεν άναψα καν το φως. Απλώς κρατούσα το τηλέφωνό μου σαν όπλο και περπατούσα στις μύτες. Η εξώπορτα κλειδωμένη. Τα παράθυρα όλα κλειστά και αμπαρωμένα. Τα πάντα έμοιαζαν φυσιολογικά. Μέχρι που παρατήρησα την πόρτα της ντουλάπας στο τέλος του διαδρόμου. Ήταν ανοιχτή. Όχι όλη. Μόνο μερικά εκατοστά. Αλλά αυτό ήταν αρκετό για να μου τραβήξει το βλέμμα. Και αυτό γιατί δεν αφήνουμε ποτέ αυτή την πόρτα ανοιχτή. Γενικά αυτή η πόρτα κολούσε και η μαμά μου συχαινόταν να τη βλέπει μισάνοιχτη, οπότε φροντίζαμε να είναι πάντα κλειστή. Στεκόμουν φρικαρισμένη, απόλυτη ησυχία, σε βαθμό που άκουγα την αναπνοή μου. Ήθελα να γυρίσω πίσω, να κλειδωθώ στο δωμάτιό μου και να προσποιηθώ πως δεν συμβαίνει τίποτα. Αλλά δεν μπορούσα να διώξω αυτή τη σκέψη και την ανατριχύλα ότι κάτι δεν πάει καλά. Οπότε, ούσα η λαμπρή εφηβική ιδιοφυΐα που ήμουν τότε, αποφάσισα να το ελέγξω. Τράβηξα γρήγορα την πόρτα ώστε να ευνηδιάσω οτιδήποτε υπήρχε από πίσω. Όμως, κανένας. Μόνο ρούχα, παπούτσια, μια ομπρέλα και αυτή η περίεργη μυρωδιά που έχουν οι παλιές ντουλάπες. Για την ακρίβεια γέλασα. Νευρικά μεν, αλλά μου βγήκε αυθόρμητα. «Γίνεσαι παρανοϊκή», είπα στον εαυτό μου. Βέβαια, ακόμα κλειδώνω την ντουλάπα πριν πάω για ύπνο. Όχι επειδή πίστευα ότι υπήρχε κάτι φυσικά. Απλά σε περίπτωση που, λίγα βράδια αργότερα, κάτι με ξύπνησε. Κανένας ήχος, κανένα όνειρο, μόνο ένα ξαφνικό, απόκοσμο συναίσθημα που καταπλάκωνε το στήθος μου. Και τότε το άκουσα. Αναπνοή. Δεν ερχόταν από τον διάδρομο, δεν ερχόταν από έξω, ήταν μέσα στο δωμάτιό μου. Παρέμεινα ξαπλωμένη, νιώθοντας παράλυτη από τον τρόμο. Ήταν αργή, σταθερή αναπνοή και σίγουρα όχι δική μου. Έψαξα το κινητό μου. Τα χέρια μου έτρεμαν τόσο πολύ που παραλίγο να μου πέσει. Άναψα τον φακό και σάρωσα όλο το δωμάτιο. Τίποτα. Το δωμάτιο ήταν άδειο και η πόρτα της ντουλάπας μου κλειστή. Δεν κοιμήθηκα πολύ εκείνο το βράδυ.
Κάθε φορά που έκλεινα τα μάτια μου, φανταζόμουν κάτι σκυμμένο πίσω από την πόρτα της ντουλάπας, λίγα εκατοστά μακριά από το πρόσωπό μου. Μετά από αυτό, άρχισα να αισθάνομαι περίεργα συνέχεια, σαν να με παρακολουθούσαν όλη την ώρα, σαν κάποιος να στεκόταν στη γωνία κάθε φορά που γύριζα την πλάτη. Συνέχισα να προσπαθώ να αγνοώ τις σκέψεις. Ίσως ήμουν απλά ταραγμένη από την έλλειψη ύπνου, αλλά μετά συνέβη και κάτι άλλο. Η μητέρα μου γύρισε σπίτι νωρίτερα ένα πρωί, γύρω στις 5 τα ξημερώματα, και με ξύπνησε. Φαινόταν περίεργη, όχι ακριβώς φοβισμένη, αλλά ανήσυχη. Με ρώτησε γιατί ήταν ξεκλείδωτη η πίσω πόρτα. Της είπα ότι την είχα κλειδώσει όπως έκανα πάντα. Μάλιστα, ακριβώς επειδή ένιωθα και τόσο περίεργα τον τελευταίο καιρό, όταν κλείδωνα τις πόρτες και τα παράθυρα, το έβγαζα βίντεο. Έτσι, όταν έπεφτα για ύπνο, ήμουν 100% σίγουρη ότι το έκανα. Όμως εκείνη κούνησε το κεφάλι της και μου απάντησε ότι την βρήκε ορθάνυχτη. Όχι απλά ξεκλείδωτη, ανοιχτή. Ένιωσα ότι ανακατεύομαι. Ήξερα ότι είχα κλειδώσει την πόρτα, αλλά δεν διαφώνησα μαζί της. Τι να της πω. Από το επόμενο βράδυ και μετά δεν μπορούσα να ηρεμήσω με τίποτα. Είχα την πόρτα του υπνοδωματίου μου κλειδωμένη και κρατούσα το κινητό σαν να ήταν σανίδα σωτηρίας. Ήμουν τόσο εξαντλημένη, αλλά ο ύπνος δεν ερχόταν με τίποτα. Γύρω στις 3:30 και αφού λαγοκοιμόμουν, πετάχτηκα ξανά, με το ίδιο παγωμένο συναίσθημα. Την ίδια αίσθηση τρόμου να σέρνεται στην πλάτη μου. Και τότε... κοντά. Τόσο κοντά που μπορούσα να την νιώσω. Σηκώθηκα απότομα, στα όρια καρδιακής προσβολής. Και τότε το είδα. Η πόρτα της ντουλάπας μου ήταν ανοιχτή. Μόνο λίγα εκατοστά, αλλά ήξερα ότι την είχα κλείσει. Την κλείδωσα. Έπιασα το φακό του κινητού με τρεμάμενα χέρια και τον άναψα. Η πόρτα έτριξε. Μετακινήθηκε. Άνοιξε λίγο ακόμα. Και τότε τον είδα για πρώτη φορά. Εκεί, σκυμμένος πίσω από τα ρούχα μου, βρισκόταν ένας άντρας. Το δέρμα του χλωμό, τα μάτια του γουρλωμένα. Τα μαλλιά του ήταν μακριά και λαδωμένα. Κρέμονταν μπροστά στο πρόσωπό του. Ήταν αδύνατος, πολύ αδύνατος. Μπορούσες να δεις τα κόκαλά του. Σαν να είχε μείνει νηστικός για εβδομάδες. Και χαμογελούσε. Με ένα απέσιο, απάνθρωπο χαμόγελο. Δεν μπορούσα να κουνηθώ, ούτε να αναπνεύσω. Ο εγκέφαλός μου κατέβασε ρολάκια 2-3 δευτερόλεπτα. Και τότε ενεργοποιήθηκε το ένστικτο. Έκλεισα την πόρτα, σπάζοντας σχεδόν τα δάχτυλά μου από τη δύναμη, και έτρεξα. Ούτε παπούτσια δεν φόρεσα. Πήγα κατευθείαν στο δωμάτιο του αδερφού μου και τον τράβηξα από το κρεβάτι. Άρχισε να κλαίει καθώς τον άρπαξα και βγήκαμε γρήγορα έξω από το σπίτι, ξυπόλυτοι. Πήρα αμέσως την αστυνομία. Δεν θυμάμαι καν τι είπα, απλά ούρλιαξα πως είναι ένας άντρας στο σπίτι μου. Ευτυχώς ήρθαν γρήγορα. Μπορούσα να ακούσω τις σιρήνες σχεδόν αμέσως. Και τον βρήκαν. Ακόμα στην ντουλάπα μου ήταν. Δεν έτρεξε. Δεν αντιστάθηκε. Είχε μείνει εκεί, σκυμμένος, χαμογελώντας. Αποδείχθηκε ότι ζούσε στο σπίτι μας για τουλάχιστον 2 εβδομάδες. Είχε τρυπώσει όταν του δόθηκε η ευκαιρία και εγκαταστάθηκε. Έτρωγε το φαγητό μας και μας παρακολουθούσε ενώ κοιμόμασταν. Και το χειρότερο, όταν τον συνέλαβαν, βρήκαν κάτι κρυμμένο πίσω από τα ρούχα μου. Ένα μαχαίρι, τυλιγμένο σε ένα παλιό μπλουζάκι. Η λαβή του ήταν φθαρμένη, σαν να το κρατούσε κάποιο συνέχεια. Η αστυνομία μου είπε πως πιθανότατα περίμενε την κατάλληλη στιγμή. Εγώ προσπαθώ να μην φαντάζομαι τι σημαίνει αυτό. Οπότε, ναι, ελπίζω να μην ξαναβρεθεί κάποιος τυχαία στην ντουλάπα μου. Αν σου άρεσε το βίντεο, τότε ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Πάτησε like, κάνε subscribe και έλα μαζί μου σε ακόμα πιο σκοτεινά μονοπάτια. Αλλά πρόσεχε, ποτέ δεν ξέρεις ποιος ή τι μπορεί να σε παρακολουθεί στο σκοτάδι. Τα λέμε στην επόμενη ιστορία. Αν είσαι ακόμα εδώ.